Έχουν πέσει μόλι εδώ, φαίνεται ξεκάθαρα δηλαδή. Ναι. Λοιπόν, αυτή είναι η περιοχή απέναντι, τη διεκδικούν οι κάτοικοι του Κερατσινίου και του Τραπεζώνας. Γίνονται μελέτες επιμελετών, χρονοβόρες καταστάσεις, γραφειοκρατικές καταστάσεις. Εν πάση περιπτώσει, εγώ αν ήμουν δήμαρχος ή αν μπορούσα κάποια στιγμή να ήμουν δήμαρχος, θα κατέβαζα τον κόσμο εδώ πέρα και θα τους έβαλα να το καταλάβουμε, να τελειώνει η ιστορία. Γιατί με το λαό και με το Θεό δεν μπορούσε να το κάνει κανένας πέρα. Ούτε οι τράπεζες, ούτε οι δικαστές, ούτε κανένας. Και εγώ προτρέπω το λαό του Τραπεζώνας να κινητοποιηθούμε όλοι, να βγάλουμε όλοι τα κρεμάτια μας στην παραλία εδώ και όποιος θέλει να έρθει να μας διώξει. Γιατί παραπήγε το κακό. Εγώ ξεκίνησα από 13 χρονών εδώ μέσα και είμαι 50 χρονών και είναι η ίδια κατάσταση και χειρότερη. Και κάθε μέρα χειροτερεύει περισσότερο. Έλεος. Πρέπει να βρούμε τον δρόμο μας, εν πάση περιπτώσει.